Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Mad Food 25. Θα ανοίξουμε κάποια πακετάκια που έχουμε εδώ πέρα και θα ανοίξουμε και κάτι άλλο. Τι να πάρω, θα πάρω σάντικο μασάν. Καλό. Ολλανδία. Να δούμε. Κρούιφ. Ανοίξουμε 2,86 συν. 86 πλάς. Δεν είχαμε κάτι καλό. Τώρα θα ανοίξουμε OP Special Pack. Τι είχαμε Gold Card. Haaland. Όχι. Ποιος είναι αυτό, ρε παιδί? Α, αυτή. Εντάξει. Τώρα θα ανοίξουμε το Special Pack. Δεν είχαμε κάτι καλό. Τώρα επί ένα random. Ballon d'Or. Paris Saint-Germain. Ντεμπελέ. Εδώ είναι και ο Νικόλας. Καπότα. Είναι και ο Νικόλας εδώ. Θα ανοίξουμε 95. Θα ανοίξουμε 95 με 98 πακ. Φούτι, όχι. Γερμανία. Κόλλε. Και θα ανοίξουμε και επί 9 random. Πάμε παιδιά να ανοίξουμε το πακετάκι το καλό. Καλό. Όχι, κακό. Έτυχα Ζιντάν, 95 τον έχω. Πάμε στη συλλογή μου. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τη συλλογή μου. 35.000 κάνω Ζιντάν. Έχω καλά πράγματα, έχω και κακά, εντάξει. Τώρα θα παίξουμε ένα draft με σύστημα 4-4-2. Βάλουμε Rice. Θα βάλουμε Ratter. Θα βάλουμε James. Θα βάλουμε Mbappé 99. Θα βάλουμε Mbappé 90, τον αδερφό του. Θα βάλουμε Son 98. Θα βάλουμε αυτόν εδώ πέρα. Θα βάλουμε αυτό εδώ. Ποιο να βάλω, αυτό ή αυτό? Το Hummels. Ωραία. Εδώ, τερματοφύλακας. Θέλουμε 2 striker και ένα left back. Και τερματοφύλακα καλύτερο. Ωραία παιδιά.
Πάρουμε Τουράμ. Ωραία. Πάρουμε Φρεντ. Παίρνω εδώ πέρα. Βάζουμε αυτό και κάμως ένα striker, ένα striker, ένα striker, ένα striker, ένα left wing όχι. Left όχι. Θα πάρω το Ολυμπιακό εδώ πέρα. Ωραία, τελευταίο πακέτο. Και θα πάρω De Bruyne. Αυτή είναι η ομάδα που θα παίξουμε. Draft Cups. Πάμε για αυτό. Ωραίο. Αυτή είναι η ομάδα μου. Αυτή είναι του θα χάσουμε παιδιά. Πάμε. Πάμε. Έφαγε κίτρινη κάρτα ο αντίπαλος. Ωραία. Όχι. Μπράβο ρε, μπράβο. Εμπαπέ έφαγε κίτρινη κάρτα. Πες μου, πώς για ένα χάσαμε. Όχι. Χάσαμε. Όχι, 1-0 είναι. Πάμε. Πάμε παιδιά. Πάμε παιδιά, πάμε. Γκολ ο Ράις. 1-1 ο Ράις, 1-1. Πάμε Ράις, έλα, τι γελουκά. Έλα. Γκολ ο Τζέιμς. 2-0. 2-1. Μπράβο ρε goalkeeper. Yes. Ωραία. Ναι. Φάλτα. Ναι. Παιδιά, κερδίσαμε. Πάμε να ανοίξουμε το τελευταίο pack που μας έχουν δώσει και τελειώνουμε το βίντεο. Κάντε like και subscribe. Και κάντε και like και subscribe και στο κανάλι Love Simba. Κάντε και σε μένα για να έχουμε και άλλα τέτοια βίντεο. Ανοίξουμε αυτό και να βάλουμε αυτήν. Ανοίξουμε επί 3 random και τυχαίνουμε κάτι καλό. Βέλγιο, City. Έλα, δεν ξέρεις ποιος είναι. De Bruyne. Ωραία. Και τελευταίο pack 89 συν 89 plus. Δεν είναι και τόσο κακό, αλλά πιστεύω είναι ο Vinicius. Όχι. Ωραία παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.